αναγράφωση η πόλη σου Θεοτόκε, άλλος έχουσα το κράτος απροσμάχητον, εκπαντίον με κινδύνων ελευθέρωσον, ειν ακράζωση χαιρενήμφη Σήμερα γιορτάζουμε μια σπουδαία ιστορική μέρα. Μια μέρα για την πατρίδα μας στην Ελλάδα και για ολόκληρο τον πολιτισμένο κόσμο, την 28η Οκτώβρη. Την 28η Οκτώβρη 1940, η αρχή ενός έπους γεννιέται του έπους του 1940-1944. Ο ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών αρχίζει σε 7 το πρωί το πρόγραμμά του και με την είδηση του όχι απέναντι στους Ιταλούς. Μια είδηση που σε λίγο θα ξεσηκώσει όλη την Ελλάδα. Λίγο μετά τη ραδιοφωνική αυτή μετάδοση, το κέντρο της Αθήνας πλημμυρίζει με κόσμο, που διαδηλώνουν με κάθε τρόπο την πίστη τους για την νίκη. Ο ποιητής μας, ο Γιάννης Ρίτσος, την ατμόσφαιρα αυτών των ημερών την αποδίδει στο ποίημα Οκτώβρης 1940. Ανοίγουν τα παράθυρα και όσοι μένουν χαιρετούν αυτούς που φεύγουν. Και φεύγουν όλοι. Γέμισαν οι πόλεις τύμπανα και σημαίες. Ορθή η αυγή συνοστολίζει τα όνειρά μας και η Ελλάδα λάμπει μέσα στα φώτα των ονείρων μας. Ο ήλιος πλημμένος με το καθάριο πρόσωπο στραμμένο στον άνθρωπο χαιρετάει τους δρόμους που τραβούν στη μάχη. Αυτοκίνητα περνούν γεμάτο πλήθος. Αποχαιρετιούνται στις πόρτες και γελάνε. Ύστερα ακούγονται τάρβιλα στην άσφαλτο. Το μεγάλο τραγούδι των αντίκαιων βημάτων που μακραίνει και σβήνει στο βάθος στον δρόμο, ως το βραδιό σταθμό με τα χαμηλωμένα φώτα. Εκεί τα τρένα περιμένουν. Σφυρίζουν για λίγο έξω από την πόλη. Ακούγονται οι αποχαιρετιστήριοι πυροβολισμοί. Κι ύστερα όλα σωπαίνουν και περιμένουν. Διαβάζουμε τα τελευταία παραρτήματα. Νικούμε, νικούμε. Πάντα νικάει το δίκαιο. Μια μέρα θα νικήσει ο άνθρωπος. Μια μέρα η ελευθερία θα νικήσει τον πόλεμο. Μια μέρα θα νικήσουμε για πάντα. Ημί, ανάβαξη. Επιμνημόσυνη δέηση. Προσοχή. Πλην ενόπλο. Από, καλυφθείτε. Ημί, ανάβαξη. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαίοι και στους αιώνας των αιώνων. Παναγία Θεάς, ελέησον εμάς και ελάς μας και σημών δέσποτες και πόλης και λύσιμη. Άγιε και επίσης και Κυρίες, και ημών χαίρον και γραμματός και Κύριος και Κύριος και Κύριος. Δόξα Πατρί και Υιού Πνεύματος και νύν και έτη και χρόνος των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εκ της ουρανής και της γης των ομάς του Θεού Βασιλείας του Άσου. Ως εν ουρανό και της γης, των άρτων ημών των εκειούς των δόντων και σήμερα και άπηση με τα ψήματα ημών. Ως και της αρχής των συνέδρους ημών και της ελέγχης ημάς και στον ερασμό, αλλά ρίσε ημάς από την πονηρό. Ότι σου έστι η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και άη και εις τους αιώνες των αιώνων. Με τα πνευμάτων δικαίων δε τελειωμένων, τα στοιχεία των δούλων σου σώτερον άπαξον, διότι να φτάσει τη μακαρία ζωή, την παραστή φιλάνθρωπες. Στην κατάβοξη σου, Κύριε, ότι πάτες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον, δευτικά των δούλων σου,
ότι μόνος υπάρχεις απάνατο. Κατάδε Στεφάνου από το Διοικητή Διοίκησης Άμυνας Νήσου. Στεφάνου, πέτ! Παρουσιάστε, πέτ! Στεφάνου, πέτ! Παραπόδα! Κατάδε Στεφάνου από το Διοικητή Αστυνομικού Σταθμού. Κατάδε Στεφάνου από τον εκπρόσωπο Λιμενικού Σταθμού. Κατάδε Στεφάνου από το εθελοντικό κλιμάκιο της πυροσβεστικής υπηρεσίας. Κατάδε Στεφάνου από το Γυμνάσιο και Λύκειο. Κατάδε Στεφάνου από το Δημοτικό Σχολείο. Κατάδε Στεφάνου από το Νηπιαγωγείο.
Στεφάνου από τον παιδικό σταθμό. Ενός λεπτού σιγή. Προσοχή! Επόμου! Παραπόδα! Ημί! Ανάβαψε! Πέρας τελετής. Θα ακολουθήσει παρέλαση τμήματων. Επίσης, ακολουθεί κέρασμα των μαθητών των σχολείων στο Δημαρχείο και μικρή δεξίωση για τις αρχές και τους πολίτες στο Ζησιμοπούλιο από την Δημοτική Αρχή. Θα πάρει φωτογραφία.